Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης του βαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φωτίσας δόξασι. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης του βαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητών σε Υιόν